Greek Gamer, θα κάναμε ένα βιντεάκι για το Infamous το 2 Part 3. Το ξέρω δεν το κάνω σειρά, αλλά τώρα δεν πειράζει. Γιατί όπως σας είπα, μέχρι 10 λεπτά με αφήνει το YouTube, γιατί είμαι από κινητό. Βλέπετε καλά. Βλέπετε, ωραία. Και πάμε να κάνουμε μια αποστολή. Όπως σας έχω πει, μένω πάντα εκεί που σας αφήνω. Θα ακουστεί μια φωνή τέτοια μετά. Θα μπείτε από εδώ. Θα σκοτώσετε εδώ μερικά τέρατα. Σκοτώνετε τέλος πάντων αυτά τα τέρατα. Προσοχή μην πέσετε στο νερό γιατί θα πάθετε ηλεκτροσόκ. Και όπως βλέπετε την κοπέλα την έχουν δέσει εδώ. Μίλα. Αντιλήσετε. Και είναι εδώ. Και έλα κοπελιά μου, σηκώ. Έλα πάμε. Τώρα θα την πάμε σε αυτόν εδώ το κήπο που είχαμε πάει πριν. Και θα μας πετάγονται τέρατα τώρα και εγώ θα τη σώζω. Δείχνω τον άντρα κλα. Περίμενε. Τώρα παιδιά. Πάμε. Εδώ όπως βλέπετε. Τι κάνω. Παιδιά, περιμένετε ένα λεπτό. Φαίνεται εδώ πάνω ότι είμαστε εδώ. Και πάμε. Μην πεταχτεί τίποτα. Από πού ήρθε αυτή? Από εδώ ήρθε. Την είχαν στήσει και οι δύο. Μόνο και μόνο γιατί είναι ευρεία σαρικότες. Μόνο και πειράξει την κοπελιά ρε. Σκουπίδι είσαι και σε πετάω έτσι ρε. Άντε κοπελιά. Κοιτάξτε κάτι. Αφήστε την κοπέλα μου. Αφήστε την κοπέλα. Πέθανε επιτέλους. Σου έρχεται άλλος. Τι κάνω το παιδί? Παιδιά είμαι θεός, είμαι και παρκούρ, κάνω και παρκούρ. Και τους σκίσω όλους. Αλλά κοπελιά από εδώ θες να πας, είδες που σε ξέρα. Από εδώ τώρα θα περπατάτε έτσι. Γιατί θα σας έρχονται αυτά εδώ τα μικρά. Που είναι αυτά εδώ. Έλα πάμε. Κοίτα, πάλι θα το δείτε. Γιατί μην πειράξει την κοπέλα ρε. Πάμε κοπελιά. Προσέξτε να μην πεθάνει η κοπελιά γιατί ή εσείς γιατί μετά την βάψατε. Ακόμη δεν ήρθα ρε. Αυτή εδώ είναι τα μικρά τα σκουλικά και τι είναι αυτά.
Να το ξέρεις. Σερίπ. Όταν είναι ειδικά full το τρίγωνο, μου κάνει κάτι. Αυτή είναι με τα καλά τα όπλα. Εντάξει, αυτός είναι αδύναμος. Πλάτς. Έλα, ήρθα. Εσύ δεν πολεμάς όμως, άντε. Τώρα θα είναι ο άντρας της. Έλα, άντρα, βγες. Λιώνει. Αυτό είναι το part 3. Μπερδεύτηκα στο προηγούμενο βίντεο και είπα ότι αυτό το προηγούμενο βίντεο ήταν το part 3, αλλά το προηγούμενο βίντεο ήταν το part 2. Ναι, what? Έλα να σε σώσω πάλι. Άντε. Τόσο απλά. Νικά σε αυτό εδώ το τέρα. Έτσι στο νικάω βασικά εγώ, εντάξει. Εγώ πως είναι έτσι ρε, βγάζω. Το σκότωσα από εδώ. Ποιος είναι αυτός? Σούπερ ήρωας. Αυτός δεν πεθαίνει. Πεθάνε ρε. Πλάκα μας κάνεις, Αυτός είναι άλλος. Ποιος είσαι εσύ, αστυνόμος? Σηκωπελίτσα. Και αυτό ήταν σε demo. Είναι πάρα πολύ ωραίο το παιχνίδι. Και μας έβγαλε την αρχή. Βλέπετε μία. Δεν μας έβγαλε από την αρχή. Εδώ μ' αρέσει, κοιτάξτε. Και έχει εδώ κάτι σκηνές. Και μ' αρέσει γενικώς να τα σπάω. Πάμε όμως εκεί στο κίτρινο τώρα, δεν βλέπω τα άλλα. Να δούμε τι είναι και άμα συνεχίζετε το κάνω και part 4. Παιδες, εντάξει, το σταματάω εδώ, τελειώνει το part. Γιατί εδώ θα σας βγει μια αποστολή να κάνετε που είναι πανεύκολη, κάτι να σκοτώσετε και τέτοια. Άρα αυτό είναι το βίντεο μας, παιδες, κάντε like, subscribe και πάμε για περισσότερα. Και όπως σας είπα, πηγαίνετε να δείτε αυτό εγώ που έχω γράψει για να μπείτε σε μένα στο Facebook, Greek Gamers, και κάντε like και subscribe και πάμε για περισσότερα και κάντε ερώτηση. Άντε, γεια.